Καλημέρα φίλοι. Ήρθαμε πάλι να μην χάσουμε. Δεν θα πούμε πολλά. Ξεκινάμε για να ψάρουμε με το φίλο μας τον Κώστα. Θα βγάλουμε πολλά ψάρια σήμερα, έτσι αισθάνομαι. Λοιπόν, τα λέμε μέσα. Φτάσαμε στο μέρος που ψαρεύουμε. Όπως σας είπα και σε προηγούμενο βίντεο, η θάλασσα είναι πάλι τραγική, πάλι μαύρη, πάλι κύμα, πάλι. Τέλος πάντων, θα κάνουμε μια προσπάθεια να ψαρέψουμε. Ελπίζω να περάσουμε καλά. Τα λέμε. Για να δούμε το πρώτο ψάρι. Πρώτο ψαράκι για σήμερα, μες στην καταιγίδα της ερήμου πάλι. Λοιπόν, προσπαθούμε να ψαρέψουμε, γιατί όπως σας είπα και σε προηγούμενα βίντεο, εδώ η θάλασσα είναι τέλεια, είναι... Αν δεν έχετε κάνει ροντέο, ελάχιστον να κάνετε ένα ροντέο. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, για να δούμε ένα ψαράκι εδώ. Είναι καλύτερο από το προηγούμενο. Για να δούμε. Είναι και δύο. Τουλάχιστον έχει πιο πολλούς καφές, είναι λίγο πιο νετρικό. Όπα, καλούτσι, όπα. Τέτοια θέλουμε, παιδιά, δεν θέλουμε στην Ακρίτης εμείς. Λοιπόν, ηρέμησε λίγο η θάλασσα. Έτσι θα μπορέσουμε να πάμε στο μέρος που θέλουμε να πάμε, γιατί στην αρχή δεν μπορούσαμε να πάμε. Μαζέψουμε λίγο τα καλάμια και πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα. Τώρα πήραμε ένα ψαράκι. Καλό φαίνεται. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Κάνει κάτι καλά. Για να δούμε. Έχετε και ένας φίλος μας που τον προσκαλέσαμε με τη βάρκα. Έχει ψάρια κάτω. Δεν πιστεύω να μας έφυγε. Όχι. Για να δούμε ρε παιδιά. Γιατί από το πουρί με τα κουνήματα καλώς τον. Όπως είσαι. Εκεί καλά είσαι. Καλά είσαι. Εδώ καλά είμαστε. Μόλις ήρθαμε, δες. Καλό, εντάξει, μια χαρά. Καλό ψάρι. Έτσι φαίνεται τουλάχιστον.
Να φέρω από εκεί. Πρέπει να είναι σαν το προηγούμενο. Για λιθρίνη πάει η δουλειά. Ένα ωραίο λιθρίνη. Ψηλά το πήρα. Για να δούμε τι βγάζει ο φίλος μας ο Κώστας. Δεν το πήρα πατωμένο, πολύ ψηλά το πήρα. Και είναι πολύ νευρικό. Μπορεί να είναι κάνα δυο μικρά. Όχι, είναι σαν αυτά. Ωραίο. Το μέγεθος είναι από αυτά και λίγο πιο μεγάλα. Καλά πάμε, άμα βγάζουμε τέτοια. Φεύγει η κόπα. Πάρα κάνα πολύ μικρό. Ωπα ρε. Κάτι γόπα έχει. Μια χαρά. Για. Βάγκο. Έλα, έρχεται ένα καλό ψάρι. Από όχι. Όχι. Για να δούμε. Κοίτα εδώ και μείνει. Ωραίος. Λοιπόν. Για να δούμε τι φέρνει ο Κώστας. Καλό είναι. Παίρνει φρένα λίγο. Καλό είναι λέει. Για να δούμε. Μπορεί να είναι και δυο. Πάγκο δεν βγάζει μια απόχη, λέω εγώ. Ναι. Πού είναι η αποχή. Εγώ. Ωραίος. Οπα, καλό. Στον αέρα το πήρε. Τέτοια θέλουμε. Στον αέρα βλέπουν να φεύγει κιόλα. Για να δούμε. Έφυγε. Ξέρω έτσι. Δεν χτυπάει καθόλου γι' αυτό. Δεν χτυπάει. Στον αέρα. Όχι, πάνω είναι.
Άντε, επιτέλους έβγαλε και η γαρίδα ένα ψάρι. Καλό. Όπου δεν έχετε, δες. Γυρνάω και... Πάρω από όχι. Πάρε. Ή ρε φύγεις. Κρατήθηκε Ή μέχρι από εδώ. όχι. Κρατήθηκε μέχρι εδώ, λέω. Ήρθε μέχρι εδώ. Τώρα θα φύγει. Με φεύγεις τώρα, δεν φεύγεις. Έλα να βγούμε για πεταλούδες. Έλα, έρχεται η πεταλούδα. Έρχεται η πεταλούδα. Εντάξει, στος. Ψάρι. Και εγώ είχα ας πούμε γύρω στην κάμερα. Πόση ώρα μιλούσα εγώ με το τηλέφωνο, το πήρα. Κολυμπάς. Μια φορά έφαγε κανονικά, ρε. Τώρα δεν ξανατρώνε. Καλό. Καλό. Λιθρινό. Λιτριγές. Έλα. Ωραία φίλε, όλα τα μέγεθος είναι. Καλό, εντάξει. Έκανε ένα τρρρρρ και κατέβηκε κάτω το καλάμι, αλλά ένας Δεν νευρικός πειράζει. πάρος ή ένας νευρικός καμπανάς. Να γράφουμε τίποτα. Θα το παίξουμε και λίγο οικολόγοι, τώρα θα το πετάξουμε μέσα. Ναι. Από τη δικιά σου μεριά βέβαια. Να δείξουμε καμιά απελευθέρωση. Από τη δικιά σου μεριά θα το πετάξουμε. Όχι. Ναι. Δεν σου είπα εγώ. Ήρθανε τα μπαλαδάκια. Αυτό ήταν το σύννεφο. Ναι. Τι άλλο. Θέλουμε. Ωραία. Να τη χτυπάει τα καλάμια. Γιατί χτυπάει. Πιο καλό φάνηκε στην αρχή, αλλά χτυπάει. Εντάξει. Λιθρινής, ο κύριος Λιθρινής. Ωραίος. Λιθρινοκατάσταση. Κλασικά. Από τις καλές. Αν κρίνω από το χτύπημα. Και εσύ. Να είχα δύο κάμερες. Δυο ψάρια μαζί, μια κάμερα, δεν λέει.
Καλό φαίνεται. Καλό είναι. Πολύ κρύο. Πολύ κρύο. Καλό. Καλό. 2-2. Πάμε καλύτερα στην εκκλησία στους καμπανάδες. Δεν έχει ψάρι. Ναι, ναι. Ωραία. Άρχισαν τα πανωτά τώρα. Πολύ νευρικός μου είσαι. Καλό. Καλό και το χαλάζει. Καμιά τσέρουλα για σένα θα είναι. Είσαι τσερουλολάγνος. Μικρό λιθρίνι θα είναι. Θα επιστρέψει στη μαμά θάλασσα. Και εδώ με βρήκαν. Έχεις πάρει. Ναι. Καμπανούλα είναι. Πάρωσε. Ρε φίλε. Συμπαθητικός. Συμπαθητικός. Πού τον κατάλαβες τον καμπανά? Τι ρε. Καμπανόβιος. Καλούτσικος. Μες στο νερό. Βγήκαμε γιατί η θάλασσα γρύψε πολύ, ο αέρας σηκώθηκε πάρα πολύ, γι' αυτό κλείσαμε απότομα το βίντεο. Ετοιμαζόμαστε και φεύγουμε. Τα λέμε. Λοιπόν, άλλο ένα ψάρεμα τελείωσε, φτάσαμε στην πόλη. Είχε πάλι αέρα, είχε κύματα, για λίγο ηρέμησε. Εντάξει. Μια καθετούλα πήγαμε να κάνουμε έτσι στα γρήγορα. Καλά πήγε, δεν είχαμε και αμάτο έμονα να κάνουμε κάτι παραπάνω. Αυτά και από αυτό το ψάρεμα. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Να σας άρεσε μάλλον το βίντεο. Τα λέμε.